Σας καλωσορίζουμε σε έναν πολύ μικρό και σύντομο κύκλο μαθημάτων πάνω στον Ευαγγελισμό. Η αύξηση του έργου του Θεού και της Βασιλείας του Θεού και της τοπικής εκκλησίας έγκυται στην καρδιά των παιδιών του Θεού να καταλάβουν και να λάβουν βαθιά μέσα τους τη Μεγάλη Αποστολή που περιγράφει και μας αναθέτει ο Ιησούς στο Ματθαίο κεφάλαιο 28. Υπάγεται σε όλα τα έθνη. Κάντε μαθητές. Και εκεί ο ίδιος ο Ιησούς χρησιμοποιεί, δίνει μια οδηγία μάλλον που έχει να κάνει με την εξουσία που έχει δώσει στο λαό του Θεού να εκβάλουν δαιμόνια, να θεραπεύουν αρρώστους. Ο Ευαγγελισμός είναι κάτι το ιδιαίτερο. Για χρόνια στην Ελλάδα υπάρχουν κάποια στερεότυπα, υπάρχουν κάποιοι τρόποι οι οποίοι δουλέψανε, οι οποίοι φέρανε έναν καρπό. Οι εποχές όμως αλλάζουν, τα δεδομένα αλλάζουν. Έχω ταξιδέψει στο εξωτερικό και πολύ συχνά βλέπω προγράμματα, βιβλία, πώς να αυξηθεί η Εκκλησία, πώς να κερδίσεις ψυχές. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές συμβουλές, πάρα πολλά καταγεγραμμένα παραδείγματα και τρόποι που ο Θεός χρησιμοποίησε ανά καιρούς στην Ιφίλιο για να προσθέσει ψυχές στη Βασιλεία του Θεού. Πιστεύω όμως μέσα από την καρδιά μου ότι πρέπει να είμαστε ανοιχτοί στο Πνεύμα το Άγιο και να δούμε τι θέλει ο Θεός για τον καιρό μας, τι θέλει ο καιρός για τον τόπο μας, τι θέλει ο καιρός για τον λαό που έχει σηκώσει αυτή την περίοδο και χρησιμοποιεί μέσα στην Ελλάδα. Μέσα από την μαθητεία αυτή θα εστιάσουμε περισσότερο στο μοντέλο του Ιησού. Είναι μια μαθητεία η οποία θα δώσει τις βάσεις, είναι μια μαθητεία που πιστεύω ότι θα σε παροτρύνει να καταλάβεις ότι ο Ευαγγελισμός δεν είναι κάτι που το κάνει κάποιος, αλλά είναι η υπόθεση όλων μας να φέρουμε ψυχές στον Κύριο. Και αν μπορούσα να δώσω έναν τίτλο, θα ήτανε «Κάντο σαν τον Ιησού». Διότι καθώς η διακονία του Ιησού ήταν πολύπλευρη, ο Ιησούς όλες οι μέρες του, όλη η τακτική του και όλη η καρδιά του ήταν να σώσει το απολωλός. Ιωάννης 3,16 το γνωρίζουμε, για να μην χαθεί κανένας έστειλε ο Θεός τον Γιο Του εδώ κάτω στη γη, γιατί αγάπησε τόσο πολύ τον αμαρτωλό. Δεν είναι τυχαίο ότι μέσα στον Λόγο του Θεού ο Ιησούς ονομάστηκε φίλος τελωνών αμαρτωλών, του δώσαν παρατσούκλια όπως ο Κρασοπότης. Και αυτό γιατί ο Ιησούς ποτέ δεν κρύφτηκε. Δεν κρύφτηκε μέσα σε ένα κτίριο, δεν κρύφτηκε μέσα σε μια πόλη. Αντίθετα, κυκλοφόρησε μέσα στους ανθρώπους, τους αγάπησε τον αμαρτωλό και έδειξε την ιδιότητά του να είναι πατέρας. Μέσα από αυτήν την μαθητεία θα δούμε πώς ο Θεός θέλει να νιώσουμε αυτό που ένιωσε ο Ιησούς. Να εργαστούμε όπως εργάστηκε ο Ιησούς. Γι' αυτό σε ενθαρρύνω καθώς ακούσεις τα επόμενα λίγα μαθήματα, 2 ή 3 μαθήματα, πρώτο ο Θεός, πραγματικά κάντο σαν τον Ιησού. Καλησπέρα και από εμένα λοιπόν, αφού είπαμε να πούμε την καλησπέρα, δόξα στο Θεό. Σήμερα συνεχίζουμε τη μελέτη μας, κάνε το όπως ο Ιησούς, πάνω στον Ευαγγελισμό. Και αφού θα σταθούμε σήμερα μέσα στο τρίτο μάθημα, αν θυμάμαι καλά, τρίτο μάθημα, πάμε ένα πίσω, πήγα παρακάτω. Θα σταθούμε πάνω στη μελέτη μας αυτή. Πιστεύω ότι θα έχουμε ακόμα μία μαθητεία και μετά κλείνει αυτός ο κύκλος και το επόμενο μάθημά μας θα είναι ο δυναμικός Ευαγγελισμός, δηλαδή θα είναι ο ρόλος του Αγίου Πνεύματος, ο ρόλος των χαρισμάτων που ο Θεός έβαλε μέσα στην ζωή μας, μέσα στην καρδιά μας και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα δώρα του Αγίου Πνεύματος, τα εργαλεία του Αγίου Πνεύματος για τον δυναμικό Ευαγγελισμό. Η λέξη δυναμικός Ευαγγελισμός μου αρέσει γιατί είναι μια λέξη που ο αδερφός Μπόγκε την χρησιμοποίησε και είναι κάτι το οποίο ο Θεός του δίδαξε του ίδιου και τον κάλεσε για να σωθεί η Αφρική. Και δοξάζουμε τον Κύριο για όλο το έργο που έκανε μέσα από αυτόν τον άνθρωπο του Θεού. Πιστεύω ότι το έβγε δούλε αγαθέ που άκουσε στην παρουσία του Θεού, κάθε γράμμα ήταν με κεφαλαία, καθώς έφερε πολλές ψυχές στον Κύριο. Θέλω μια πολύ γρήγορη επανάληψη να κάνουμε, γι' αυτό πάρτε τις γραφές σας, υπάρχουν εδάφια τα οποία είναι σημαντικά, καθώς ούτως ή άλλως βρισκόμαστε σε μαθητεία. 3 ήταν τα βασικά μας τα εδάφια, Ματθαίος 28, όπου περιγράφεται η Μεγάλη Αποστολή, Οσιέ 6:11, το οποίο είναι αυτό που ο Θεός μιλάει προφητικά για τις μέρες μας
και Παροιμίες 11:30 είναι αυτό το οποίο μας οδηγεί να μπούμε σε μια μαθητεία. Έτσι πολύ γρήγορα να θυμίσω και για όσους ίσως δεν το έχετε παρακολουθήσει. Ξεκινάμε από το Ματθαίο που ο Ιησούς τους πλησίασε και τους μίλησε. Αυτό είναι λίγο πριν ο Ιησούς αναληφθεί και τους έδωσε την μεγάλη εντολή και τους είπε: δόθηκε σε μένα κάθε εξουσία στον ουρανό και πάνω στη γη. Είναι μια δήλωση που ο Ιησούς λέει: εγώ φεύγω, αλλά δόθηκε σε μένα όλη η εξουσία. Εξουσιάζω πλέον, καθώς νικήθηκε ο έσχατος εχθρός που ήταν ο θάνατος, καθώς νικήθηκε ο Άδης, καθώς ο Κύριος πήρε στα χέρια του τα κλειδιά του Άδη και του θανάτου και καθώς ο ίδιος δήλωσε ότι πλέον οι πύλες του Άδη δεν ισχύουν απέναντι στην Εκκλησία. Αλληλούια. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε την δύναμη σαν παιδιά του Θεού να μπούμε μέσα στην ξεκλείδωτη κόλαση και να πάρουμε ψυχές και να τις καλέσουμε να έρθουν στο φως. Αλληλούια. Έδωσε την δύναμη ο Θεός να πάμε στους ανθρώπους που είναι παγιδευμένοι και να κηρύξουμε το έτος του Κυρίου της ελευθερίας. Αλληλούια. Έχουμε την δύναμη να εκβάλουμε δαιμόνια στο όνομα του Ιησού Χριστού. Γιατί δόθηκε στον Κύριό μας όλη η εξουσία στην γη και στον ουρανό. Έτσι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι η τελευταία δήλωση του Κυρίου μας που λέει: δόθηκε σε μένα κάθε εξουσία στον ουρανό και πάνω στη γη. Αυτή είναι μια δήλωση όπου εξελίσσεται μετά και λέει: πορευθέντες λοιπόν, καθώς θα πορευτείτε, να κάνετε μαθητές όλα τα έθνη, βαπτίζοντάς τους στο όνομα του Πατέρα και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος και διδάσκοντάς τους να τηρούν όλα όσα παρήγγειλα σε εσάς. Και προσέξτε, εγώ είμαι μαζί σας όλες τις ημέρες, μέχρι τη συντέλεια του αιώνα, και μπορούμε όλοι μαζί να πούμε αυτήν την τελευταία ευλογημένη λέξη, αμήν, αλληλούια. Αυτό είναι το πρώτο εδάφιο. Το δεύτερο εδάφιο στο βιβλίο του Οσιέ είναι μια προφητεία που ο Θεός μιλάει σε όλους μας και σε σένα, Ιούδα. Ο Ιούδας και οι φυλοί του Ιούδα μέσα στις 12 φυλές του Ισραήλ εκπροσωπούν την λατρεία. Και ο Ιούδας ήταν αυτός ο οποίος καλέστηκε να φέρει την λατρεία, και το όνομα Ιούδας σημαίνει λατρεία. Και πιστεύω ότι δεν είναι μόνο μια ανάλυση ονόματος, αλλά ο Ιησούς μας διάλεξε τη ρίζα αυτή, γι' αυτό ονομάστηκε και ο Λέων του Ιούδα. Και είναι η λατρεία η οποία υπάρχει στον ουρανό, και το εδάφιο αυτό μιλάει με πολλούς τρόπους ότι ο Θεός θα χρησιμοποιήσει τη λατρεία για να φέρει τον θερισμό. Ο Θεός θα χρησιμοποιήσει τη λατρεία για να υπάρξει ο δυναμικός ευαγγελισμός που θα μελετήσουμε την ερχόμενη Τετάρτη με τη χάρη του Θεού. Αλλά ο Θεός, μιλώντας μέσα από τον Ιούδα, λέει και προφητεύει και φανερώνει ότι διορίστηκε ένας θερισμός. Το εδάφιο αυτό είναι λίγο ιδιαίτερο, διότι γνωρίζουμε ότι στις έσχατες ημέρες και μετά που η Εκκλησία θα φύγει στον ουρανό, θα υπάρξουν 144.000. Υπάρχει ένα διορισμένο από τον Κύριο νούμερο, το οποίο δεν περιορίζει ότι δεν θα είναι περισσότεροι, δεν θα επιτραπεί να είναι 145.000 για παράδειγμα, αλλά ο Κύριος, γνωρίζοντας τα αποτελέσματα, έχει μετρήσει και λέει ότι θα είναι 144.000 αυτοί οι οποίοι διαπυρώς θα πάνε και θα κερδίσουν τη σωτηρία τους. Και στην ουσία είναι 12.000 από κάθε φυλή του Ισραήλ, και αυτό μας δίνει το νούμερο 144.000. Με τον ίδιο τρόπο υπάρχει ένα εδάφιο στην Καινή Διαθήκη που λέει: και αυτούς που προώρισε και αυτούς κάλεσε, και αυτούς που κάλεσε αυτούς προώρισε. Με λίγα λόγια, ο Θεός γνωρίζει ποιοι είναι αυτοί που θα έρθουν και ποιοι είναι αυτοί που θα απορρίψουν τον Θεό. Αυτό, ξαναλέω, το εδάφιο δεν περιορίζει ότι δεν θα σωθούν άλλοι. Απλά στην παντογνωσία του Κυρίου, ο Κύριος γνωρίζει ποιοι θα είναι τελικά αυτοί που θα τον δεχτούν και αυτοί που δεν θα τον δεχθούν. Η λέξη διορίστηκε θερισμός έρχεται μέσα από την παντογνωσία του Θεού μας, οπότε ο Θεός γνωρίζει ποιοι θα πιστέψουν στη Θεσσαλονίκη, γνωρίζει ποιοι θα πιστέψουν στην Αλβανία, γνωρίζει ποιοι θα πιστέψουν στο τάδε ή στο άλλο χωριό. Και ο Θεός λέει: υπάρχει διορισμένο κάτι για την περιοχή μας και για τη γενιά μας. Και εμείς σαν παιδιά του Θεού τώρα καλούμαστε αυτό το οποίο έχει διοριστεί και αυτό το οποίο ο Θεός έχει προορίσει να το φέρουμε και να το βάλουμε στις αποθήκες του Κυρίου μας. Έτσι πάμε στο επόμενο αμέσως εδάφιο, το οποίο μιλάει ο εκκλησιαστής και λέει: ο καρπός του δικαίου είναι δέντρο ζωής και όποιος κερδίζει ψυχές
είναι σοφός. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Έτσι, ξεκινώντας από αυτό, μιλήσαμε ότι το κάλεσμά μας είναι να φέρουμε ψυχές και ο Θεός μας έδωσε εργαλεία. Τα εργαλεία αυτά είναι πάνω στην ανάθεση που έκανε ο Ιησούς για τον κάθε έναν. Και ο Θεός μας έδωσε πνευματικά εργαλεία, αλλά παράλληλα μας έδωσε και ανθρώπινα εργαλεία. Και μιλήσαμε για αυτά τα πνευματικά εργαλεία, είναι η ομολογία μας, είναι τα χαρίσματα, η κίνηση του πνεύματος μέσα στον οίκο του, είναι η εκδήλωση της παρουσίας του, είναι μέσα από τα θαύματα. Πολλοί πιστέψαν όταν ο Ιησούς έκανε θαύματα, υπάρχουν απαντήσεις προσευχών. Απ' την άλλη πλευρά ο Θεός μας έδωσε και ανθρώπινα εργαλεία που είναι σοφία, διάκριση, ικανότητα να μπορούμε να επικοινωνούμε, διάθεση προσωπικού χρόνου, διαθεσιμότητα των υπαρχόντων μας και ό,τι έχουμε, τα σπίτια μας, τα αυτοκίνητά μας, ο πλούτος μας, φιλοξενία και παρησία λόγου. Μιλήσαμε επίσης, μιλώντας για το αρχικό σχέδιο του Θεού, ότι το αρχικό σχέδιο του Θεού δεν ήταν να δημιουργήσει χριστιανούς, αλλά ένα βασίλειο που μέσα σε αυτό θα ζούσε εκείνος μαζί με τους υπηκόους του. Ο Θεός δεν σχεδίαζε ποτέ να κάνει υπηρέτες. Σήμερα λέμε όλοι είμαστε υπηρέτες Θεού, αλλά τα σχέδια του Θεού δεν ήταν να κάνει υπηρέτες. Ο Θεός σχεδίαζε να κάνει γιους και κόρες. Ο Θεός δεν σχεδίαζε να κάνει ένα σύστημα θρησκείας. Αν θυμάστε, στην Παλιά Διαθήκη ζητήσανε να έχουν βασιλιά όπως και τα υπόλοιπα έθνη και ο Θεός δεν σχεδίαζε ποτέ να έχει βασιλιά αεπίγειο, γιατί αυτός θα ήταν ο βασιλιάς μας. Αλλά ζητήσαν να έχουν βασιλιά σαν τα άλλα τα έθνη και ο Θεός το επέτρεψε αυτό και γνωρίζουμε ότι δεν λειτουργήσε πολύ καλά. Ο Θεός λοιπόν δεν σχεδίαζε ένα σύστημα θρησκείας, αλλά μια καθημερινή σχέση του πατέρα με τα παιδιά του. Και έτσι ερχόμαστε στον τρόπο του Ιησού, ερχόμαστε στον τρόπο που ο Ιησούς μας όταν ήρθε εδώ έγινε ο έσχατος Αδάμ, ο οποίος αποκατέστησε όλα αυτά τα οποία δεν λειτουργήσαν έναντι της αμαρτίας. Και μιλώντας για το κάντο όπως ο Ιησούς, είδαμε διάφορα σημεία τα οποία μελετήσαμε στο δεύτερο μάθημα, αν θυμάμαι καλά. Ξεκινήσαμε βλέποντας τον Ιησού και λέμε ότι δεν μας κάλεσε να κρίνουμε ο Θεός, αλλά μας κάλεσε να ευλογούμε. Δεν μας κάλεσε στο να εστιάσουμε πώς θα κάνουμε τους ανθρώπους πιστούς, αλλά μας κάλεσε στο να εστιάσουμε να δημιουργήσουμε φιλίες με τους ανθρώπους. Και γνωρίζουμε όλοι ότι ο Ιησούς ονομάστηκε φίλος αμαρτωλών και τελωνών. Γιατί μέσα από τις σχέσεις, αλληλούια, μέσα από τις σχέσεις, και λέω αλληλούια γιατί θυμηθείτε τι είπαμε προηγουμένως, ότι δεν ήρθε να κάνει υπηρέτες, αλλά ήρθε να κάνει ένα βασίλειο με γιους και κόρες, όπου η βάση θα ήταν ο πατέρας με τα παιδιά του. Έτσι ο Θεός μας καλεί όχι να έχουμε στο μυαλό μας πώς θα τους κάνουμε χριστιανούς, αλλά να δημιουργήσουμε σχέσεις οι οποίες θα αλλάξουν ζωές. Και μιλώντας για αυτήν τη σοφία που μιλάει ο Εκκλησιαστής, μιλήσαμε ότι πρέπει να ξεκινήσουμε να χτίζουμε μια σχέση μιλώντας με τους ανθρώπους με έναν τέτοιο τρόπο, ώστε να χτίσουμε κοινά ενδιαφέροντα. Να τους δείξουμε ενδιαφέρον σε αυτά που έχουν να μας πούνε. Τα περνάω λίγο στα γρήγορα. Να προσπαθήσουμε να τους δώσουμε την καλύτερη δυνατόν εντύπωση. Θέλω να κάνω μια μικρή παρένθεση εδώ. Μιλούσα πριν από λίγο καιρό με ένα πρόσωπο, ένα πνευματικό πρόσωπο, και μου εξηγούσε τα πολλά προβλήματα τα οποία αντιμετώπιζε στην εκκλησία που βρίσκεται. Και μου λέει, αδελφέ, έχουμε αυτό, έχουμε εκείνο, γίνεται το ένα, η εκκλησία δεν τα πάει καλά, είναι χωρισμένη σε δύο στρατόπεδα. Και μου λέει μετά, έχω δύο ψυχές οι οποίες δεχτήκαν τον Κύριο. Πώς να τις πάω στην εκκλησία? Άμα τις πάω στην εκκλησία θα βρούνε μια κατάσταση η οποία είναι διαιρεμένη και θα πρέπει να μπουν ή με τους μεν είτε με τους δε. Αγαπητά μου αδέλφια, η οικογένεια πρέπει να είναι πάντα οικογένεια. Αλληλούια. Η παρουσία μας πρέπει να είναι μια παρουσία που δεν είμαστε εμείς μέσα μας διαιρεμένοι, γιατί οι άνθρωποι καταλαβαίνουν. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε σε ειρήνη με τον Θεό, και όταν είσαι σε ειρήνη με τον Θεό έχεις ειρήνη μέσα σου και μπορείς και να χαμογελάς. Έχεις μια εικόνα ευλογίας, και η εκκλησία πρέπει να είναι σε ειρήνη με τον Θεό και σε ειρήνη ο ένας με τον άλλον. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Επίσης στο επόμενο μάθημα μιλήσαμε, όχι, αυτό είναι το σημερινό μας μάθημα. Μπαίνουμε σήμερα εδώ. Το όνομα. Θέλω να μιλήσω λίγο για το όνομα.
Και έχω γράψει εδώ να αποκαλείς πάντα το συνομιλητή σου με το όνομά του. Δεν ξέρω πόσο καλά τα πάτε με τα ονόματα, εγώ τα ονόματα τα ξεχνάω εύκολα. Προχθές μετά από Σεπτέμβριος, Οκτώβριος μέχρι σήμερα 6 μήνες με τους μαθητές μου είχαμε μια συναυλία στο Οδείο και τους παρουσίασα και έλεγα τώρα θα παίξει ο Γιώργος. Και μου κάνει από δίπλα, Δημήτρης λέγεται. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις το όνομα του αλουνού. Το όνομα για τον Ιησού έπαιζε μεγάλο ρόλο. Όταν ο Ιησούς τους κάλεσε με το όνομά τους. Αν δούμε μέσα στην Παλιά Διαθήκη, όταν κάλεσε τον Μωυσή, τον κάλεσε με το όνομά του. Όταν κάλεσε τον Αβραάμ, τον κάλεσε με το όνομά του. Και σε κάποιους από αυτούς τους έδωσε και υπόσχεση πάνω στο όνομα και τους είπε δεν θα ονομάζεσαι πλέον Άβραμ, αλλά θα ονομάζεσαι Αβραάμ. Είπε σε κάποιον άλλον δεν θα ονομάζεσαι άλλο υποσχελιστής, τον Ιακώβ, αλλά θα ονομαστείς Ισραήλ. Το όνομα έπαιζε πάντοτε σημαντικό ρόλο. Οι επιστήμονες σήμερα λένε ότι όταν απευθύνεσαι στον άλλον με το όνομά του, έχεις αμέσως και την προσοχή του, γιατί δεν είναι για σένα ακόμα μια μονάδα, αλλά είναι κάτι το οποίο σε βοηθάει να δημιουργήσεις σχέση. Έτσι, επικαλούμε σε πολλά από αυτά σήμερα που θα μιλήσουμε και αυτό που λένε οι ψυχολόγοι, ότι η αρχή κάθε επικοινωνίας βασίζεται στην επίκληση του ονόματος. Και όταν ο Θεός κάλεσε τον Σαμουήλ στην Παλιά Διαθήκη, τον κάλεσε με το όνομά του. Αγαπητά μου αδέλφια, ο Θεός μας κάλεσε όλους με το όνομά μας. Αλληλούια. Και το όνομά μας είναι γραμμένο επάνω στο βιβλίο της ζωής. Αλληλούια. Το φαντάζεστε αυτό? Θα πας εκεί, ας το πω λίγο όπως το λένε αστεία και στα ανέκδοτα, και ο Άγιος Πέτρος λέει περιμένει στην είσοδο με το βιβλίο το μεγάλο και θα ρωτήσει πώς λέγεσαι εσύ παιδί μου, και θα πεις εγώ είμαι ο Παύλος ο Δημητριάδης. Μισό λεπτό, Παύλος, έχει πολλούς Παύλους. Του Ιωάννη, ναι του Ιωάννη. Η γιαγιά της Όλγας, ναι της Όλγας. Αλληλούια. Γνωρίζει το όνομά μας. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Είναι σημαντικό να χτίσουμε μια σχέση μιλώντας τον άλλον με το όνομά του. Ένα ακόμα σημαντικό πράγμα που έχει σημασία είναι να μπορούμε να ακούσουμε τους άλλους τους ανθρώπους. Ο Ιησούς ήταν πάρα πολύ καλός ακροατής και άκουγε τους ανθρώπους και τους έδινε το χρόνο να μιλήσουν. Οι άνθρωποι έχουν ανάγκη να μιλήσουν σε κάποιον. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει σήμερα. Υπάρχουν πολλών ειδών χαρακτήρες άνθρωποι, υπάρχουν κάποιοι που εκφύσεως δεν μιλάνε πολύ και υπάρχουν κάποιοι που εκφύσεως δεν σταματάνε να μιλάνε. Αλλά αν προσέξετε, ιδίως ανθρώπους που ζουν μόνοι έχουν ανάγκη να μιλήσουν. Και σήμερα οι άνθρωποι ζουν σε μια μοναχικότητα. Μια μοναχικότητα που ακόμα κι αν είναι μέσα στο σύνολο ανθρώπων έχουν την ανάγκη να ακουστούν. Είναι σημαντικό σαν παιδιά του Θεού να είμαστε πολύ καλοί ακροατές. Για να μπορέσεις λοιπόν να ακούσεις κάποιον, ερχόμαστε στο επόμενο σημείο, κάνε ερωτήσεις. Κάνε ερωτήσεις. Θέλω να γυρίσουμε μέσα στο Λόγο του Θεού και να βρούμε λίγο την περικοπή εκείνη που ο Ιησούς Χριστός συνάντησε την Σαμαρίτισσα. Αν θέλετε να ανοίξετε τις γραφές σας, περιγράφεται στο 4ο κεφάλαιο του Ιωάννη. Οι ερωτήσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Αν δείτε τον Ιησού έκανε πολλές ερωτήσεις. Πρώτον, κάθε έναν που ήταν να θεραπεύσει τον ρωτούσε, θέλεις να θεραπευτείς? Δεν φαίνεται λίγο αστείο? Γιατί να με ρωτάει αν θέλω να θεραπευτώ, αφού γι' αυτό ήρθα εγώ Ιησού σε σένα? Κι όμως τίποτα δεν είναι αυτονόητο. Πολλές φορές μέσα από τις ερωτήσεις μπορείς να μάθεις καλύτερα τι ενδιαφέρει κάποιον περισσότερο. Πολλοί άνθρωποι ενώ βρίσκονται σε μια πλάνη, αν τους ρωτήσεις μερικά πράγματα θα δείτε ότι δεν καταλαβαίνουν ότι βρίσκονται σε πλάνη. Και δεν μπορείς σε κάποιον να τον δώσεις κάτι το οποίο δεν καταλαβαίνει ότι το έχει ανάγκη. Θέλουμε να τους μιλήσουμε για τον Ιησού, αλλά οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν ότι η λύση των προβλημάτων τους είναι ο Ιησούς. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν έχουν χρήματα και νομίζουν ότι η λύση τους είναι απλά μια καλύτερη δουλειά. Η λύση δεν είναι μια καλύτερη δουλειά. Πολλοί άνθρωποι που έχουν καλύτερες δουλειές εξακολουθούν να είναι πάλι φτωχοί. Το κενό της ψυχής δεν αναπληρώνεται με χρήματα, ευλογημένη Εκκλησία. Αν θυμάστε την κόρη του Ωνάση είπε, αν θεωρείτε τον παράγοντα ευτυχίας στον πλούτο, δείτε την οικογένειά μας. Είμαστε η πιο δυστυχισμένη
οικογένεια. Άρα πολλές φορές οι ερωτήσεις είναι για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να έρθουν στο συμπέρασμα τι είναι αυτό που πραγματικά χρειάζονται περισσότερο μέσα στη ζωή τους. Έτσι, οι ερωτήσεις είναι αυτές οι οποίες βοηθάνε πάρα πολύ τους ανθρώπους ώστε να τους οδηγήσεις με έναν τρόπο, να φτάσουμε στην επιθυμητή απάντηση. Ξαναλέω, ο Ιησούς ήταν αυτός που έκανε τις περισσότερες ερωτήσεις. Όταν συνάντησε έναν παράλυτο, τον ρώτησε τι θέλεις από εμένα. Όταν συνάντησε τον τυφλό, τον ρώτησε θέλεις να δεις. Και αν πάμε στο περιστατικό της Σαμαρίτισσας, θα δούμε ότι όλα ξεκινάνε με τον Κύριο, ο οποίος της κάνει δύο ερωτήσεις. Καταρχάς, στην αρχή της κάνει μια απλή ερώτηση. Μπορείς να μου δώσεις νερό? Μπορείς να μου δώσεις να πιω νερό? Ο στόχος του Ιησού ποιος ήταν συναντώντας τη Σαμαρίτισσα? Ξέρουμε το τέλος της ιστορίας. Ποιος ήταν ο στόχος του Ιησού? Ήταν μια ολόκληρη πόλη, η οποία ήταν αποκλεισμένη από τους Ισραηλίτες, να έρθει στην μαρτυρία και στη Βασιλεία του Θεού, να έρθουν στην επίγνωση του Κυρίου. Αλληλούια. Και όλα ξεκινάνε, έχεις να μου δώσεις κάτι που εγώ έχω ανάγκη? Η ερώτηση αυτή έγινε αιτία ενός μικρού και απλού διαλόγου, όπου αναεδάφιο, αν το διαβάσετε, εκείνη ρωτά και εκείνος απαντάει. Ξανά και ξανά. Έτσι τι κάνει ο Ιησούς μας? Χτίζει ένα διάλογο με αυτήν εδώ τη γυναίκα. Τι σοφός τρόπος να προκαλέσεις μια συζήτηση. Τώρα η δεύτερη ερώτηση του Ιησού έρχεται στο εδάφιο 16. Αν προσέξετε στο 4ο κεφάλαιο του Ιωάννη, στο εδάφιο 16 ο Κύριος της λέει μπορείς να φωνάξεις τον άντρα σου? Αυτό το εδάφιο μιλάει πολύ δυναμικά για μας που είμαστε παιδιά του Θεού, ακόμα και όταν έχουμε προφητικά μια αποκάλυψη μέσα στην καρδιά μας, ποιος είναι ο τρόπος να πλησιάσουμε και να συμμεριστούμε την αποκάλυψη που ο Θεός μας δίνει στους άλλους. Σήμερα ένα από τα λάθη που κάνουν πολλοί άνθρωποι είναι ότι αισθάνονται μες στην καρδιά τους έναν λόγο από τον Κύριο, αλλά δεν περιμένουμε από τον Κύριο τον χρόνο που πρέπει να δώσουμε αυτόν τον λόγο και τον τρόπο που πρέπει να δώσουμε αυτόν τον λόγο. Έτσι έχω δει ανθρώπους να δίνουν άκερα την πληροφορία και να προκαλούν ζημιές, ενώ ο λόγος ήταν από τον Θεό, και πολλές φορές ο τρόπος που προκαλούμε και λέμε τον λόγο επίσης να φέρνει μεγάλη δυσκολία και όχι ευλογία. Όταν ο Θεός σου δίνει μια πληροφορία, πρέπει αυτή η πληροφορία μες στην καρδιά σου να κατοικήσει και να ζητήσεις χάρη από τον Κύριο πώς θα συμμεριστείς αυτή την πληροφορία. Πάμε σε ένα παράδειγμα στην Παλαιά Διαθήκη. Κρατήστε στο μυαλό σας αυτό το θέμα εδώ που ρώτησε ο Κύριος, φώναξέ μου τον άντρα σου. Να πάμε σε ένα άλλο παράδειγμα. Ο βασιλιάς Δαβίδ έχει πέσει. Ο Θεός σηκώνει τον προφήτη να πάει να ελέγξει τον βασιλιά Δαβίδ. Και πηγαίνοντας ο προφήτης να ελέγξει, πώς ξεκινάει την κουβέντα με τον Δαβίδ? Θυμάστε να μου πείτε λίγο έτσι? Ξεκινάει ας πούμε πηγαίνοντας και να του πει, ίσως όπως τα έκαμνα εγώ ή εσύ, βασιλιά μου, έχεις πέσει και θα καείς, ο Θεός θα σε τιμωρήσει. Μετανόησε, γιατί δεν ξέρω τι θα πάθεις. Έτσι ξεκίνησε να λέει αυτό που του μίλησε ο Θεός? Έτσι, απάντηση, καθόλου. Πώς ξεκίνησε ο άνθρωπος του Θεού? Ξεκίνησε, η Μαρία το φώναξε εδώ, με μια ιστορία. Δεν έκαιγε μέσα στον προφήτη αυτό που ο Θεός του είπε, πάνε γιατί ο Δαβίδ δεν είναι καλά. Έκαιγε, αλλά ο άνθρωπος που λαμβάνει μια πληροφορία από τον Θεό πρέπει να έχει μια σοφία πώς θα πλησιάσεις. Πώς θα πλησιάσεις έναν βασιλιά, πώς θα πλησιάσεις μια αδύναμη γυναίκα, πώς θα πλησιάσεις έναν άνθρωπο που είναι πονεμένος. Πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι αυτό που λάβανε, μπαμ, πρέπει να το πετάξουν στο πρόσωπο των αλωνών. Αλλά ο Θεός θέλει να βάλουμε, όπως είχατε δει τις δύο καρτέλες, πνευματικά εργαλεία, αλλά και ανθρώπινα εργαλεία, ώστε να κερδίσουμε ψυχές με σοφία για τον Θεό. Αλληλούια.
μελετώντας τη ζωή του Ιησού Χριστού, θέλω να σας πω κάτι για τον Ιησού. Κάτι το οποίο είναι σημαντικό να το καταλάβουμε. Πολλές φορές βασιζόμαστε τόσο πολύ στο Πνεύμα το Άγιο, και το Πνεύμα το Άγιο, ακούστε, είναι το Α και το Ω. Μέσα σε αυτό αυξανόμαστε, μέσα σε αυτό μεταμορφωνόμαστε, είναι η δύναμη του Θεού μέσα μας. Αυτό δεν αναιρεί την προσωπικότητά μας. Γι' αυτό ο Θεός θέλει η προσωπικότητά μας να βελτιώνεται. Ο Θεός θέλει να έχεις τρόπους. Ο Θεός θέλει να είσαι πολιτισμένος. Ο Θεός θέλει να είσαι μορφωμένος. Το Πνεύμα το Άγιο δεν θα σου μάθει μαθηματικά. Τα μαθηματικά θα τα μάθεις στο σχολείο. Αμήν, το καταλαβαίνουμε αυτό. Το Πνεύμα το Άγιο δεν θα σου μάθει πιάνο, ώστε αντί σε 14 χρόνια να τα μάθεις σε 2 μήνες. Θα πρέπει να σπουδάσεις για να μάθεις πιάνο. Έτσι, τα πνευματικά εργαλεία είναι πνευματικά, τα ανθρώπινα εργαλεία είναι κάτι το οποίο πρέπει να εκπαιδευτείς. Ο Παύλος μιλάει στον Τιμόθεο και του λέει, σπούδασε τον εαυτό σου για να τον παραστήσεις τέλειο μπροστά στον Θεό. Αν θέλεις να σταθείς και να συμμερίζεσαι τον Λόγο του Θεού, πρέπει να σπουδάσεις τον Λόγο του Θεού. Κάποιοι το λένε θεολογία, κάποιοι το λένε ένα βιβλικό σχολείο, αλλά χρειάζεται να σπουδάσεις, που σημαίνει ότι μαζί με τα πνευματικά πρέπει να μπορέσει και η προσωπικότητά σου να είναι τέτοια που να σταθείς μπροστά στους ανθρώπους. Έτσι, αν δούμε την προσωπικότητα του Ιησού Χριστού από ένα άλλο πρίσμα, θέλω να σας πω ότι στο πρόσωπο του Ιησού υπήρχε πολιτισμός. Ο Ιησούς δεν ήταν ποτέ αγενής με κανέναν αμαρτωλό. Αμήν, είστε εδώ Εκκλησία του Θεού. Ήτανε επιθετικός ενάντια στους Φαρισαίους, αλλά με κανέναν αμαρτωλό δεν ήταν αγενής. Δεν ήταν απολύτιστος, δεν ήταν ακοινώνητος, δεν ήταν προσβλητικός, ήταν πάντα ευγενικός. Αλληλούια, μ' ακούτε? Μ' ακούτε Εκκλησία του Θεού? Αν μελετήσετε την προσωπικότητά του θα τα δείτε όλα αυτά τα οποία σας λέω. Έτσι, πιστεύω ότι πήγε στο σχολείο όπως πήγαιναν όλοι εκείνη την εποχή, γιατί ήταν κάτω από τους γονείς του, ήξερε να διαβάζει, που σημαίνει ότι έμαθε γράμματα με κάποιον τρόπο εκείνη την εποχή, και δεν είπε, εγώ έχω το Πνεύμα το Άγιο, δεν θα διαβάσω. Εγώ έχω το Πνεύμα το Άγιο, δεν χρειάζεται να μάθω κοινωνικά πράγματα, αλλά πήγε σε γάμο και φέρθηκε όπως φέρονται σε γάμους. Σήμερα πολλοί χριστιανοί τα αφήνουν όλα, συγγνώμη που θα το πω στον κόκορα, τα αφήνουν όλα, ο Θεός θα φροντίσει, και μένουν απολύτιστοι, ακοινώνητοι, ανεκπαίδευτοι. Και θέλω να πω ότι αυτό δεν είναι το θέλημα του Θεού. Ο Θεός θέλει σε όλα να είμαστε όσο το καλύτερο δυνατόν μπορούμε. Αλληλούια. Είσαι στην εκπαίδευση, να είσαι το καλύτερο μέσα στην εκπαίδευση. Αισθάνεσαι ότι ο Θεός σε καλεί να μιλάς σε ανθρώπους. Φρόντισε να είσαι ένας άνθρωπος επικοινωνίας, να θέλουν οι άνθρωποι να μιλάνε μαζί σου. Έτσι, γιατί κάνω αυτή την παρένθεση τώρα? Γιατί όταν ο προφήτης έλαβε τον λόγο, σκέφτηκε ότι πρέπει να πλησιάσει έναν βασιλιά και του είπε, βασιλιά, και ιδιαίτερα όταν έχεις να δώσεις έναν λόγο διόρθωσης, πρέπει να χτίσεις μια σχέση. Έχω να σου πω μια ιστορία. Τι έκανε μέσα από την ιστορία ο βασιλιάς, ο προφήτης? Έκανε τον Δαβίδ να συσχετιστεί. Να συσχετιστεί έτσι ώστε η απάντησή του έφερε το επόμενο μετά την ιστορία, στην επόμενη ανακοίνωση που του έκανε, έφερε τον ίδιο τον Δαβίδ να καταλάβει, και πριν προλάβει να αναλύσει την περίπτωσή του προφήτης, τι λέει ο Δαβίδ? Στον Κύριο αμάρτησα και μόνο στον Κύριο αμάρτησα. Άρα το είδε μόνος του. Αμήν. Το είδε μόνος του σχεδόν, ο Δαβίδ το είδε μόνος. Πάμε τώρα στη Σαμαρίτισσα, στο εδάφιο. Τι εδάφιο σας είπα? Έτσι, είμαστε στο εδάφιο κεφάλαιο 4 και στο εδάφιο 16. Ο Κύριος, ας το πούμε έτσι, ότι έλαβε ένα προφητικό λόγο. Λέω ας το πούμε έτσι γιατί δεν μπορούμε να το πούμε έτσι. Ο ίδιος ήταν η προφητεία, ήξερε. Και δεν στάθηκε να της πει, ξέρεις, συζείς με κάποιον και η σχέση σου δεν είναι σωστή. Έτσι, εμείς αν λαμβάναμε την πληροφορία θα πηγαίναμε να πούμε σε αυτή τη γυναίκα, είσαι αμαρτωλή, πρέπει να μετανιώσεις. Πού το ξέρεις ότι είμαι αμαρτωλός? Συζείς χωρίς να έχεις κάνει έναν γάμο. Όχι, δεν πήγε έτσι, λέει, φώναξε μου τον άντρα σου. Και εκεί ξεδιπλώνεται τώρα όλη η ιστορία. Δεν είναι ο πρώτος, δεν είναι ο δεύτερος, βρίσκομαι με τον τέταρτο και με αυτόν. Και ο Κύριος λέει απλά, ναι, το ξέρω. Και η γυναίκα, προσέξτε, δεν την καταδικάζει.
η γυναίκα λίγο πιο κάτω φτάνει στη διαπίστωση και του λέει, εσύ είσαι προφήτης. Αν διαβάσετε την ιστορία. Γιατί ο Ιησούς έκανε 2 ερωτήσεις. 2 ερωτήσεις. Θέλω να σας πω κάτι. Με 2 ερωτήσεις ο Κύριος έφερε αυτήν τη γυναίκα στο να δει την κατάστασή της, χωρίς ο Ιησούς να βάλει το δάχτυλό του επάνω στην αμαρτωλή της θέση. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Στο εδάφιο 39 του 4ου κεφαλαίου μέχρι και το 42, αυτή η γυναίκα έτρεξε στην πόλη και κάλεσε όλη την πόλη. Τι κάλεσε την πόλη να πει? Τι είπε στην πόλη? Πώς την κάλεσε? Αν διαβάσετε μέσα στο Λόγο του Θεού, ελάτε να σας συστήσω σε έναν που ξέρει πράγματα, που είναι προφήτης. Αν έφευγε με ενοχή από τον Ιησού και έλεγε, αμάν, συνάντησα έναν και μου βγάλε όλα τα κρυφά της ζωής μου στη φόρα, έτσι, τι να πάει να πει στον κόσμο στην πόλη? Ελάτε να σας γνωρίσω σε έναν που όλα τα κρυφά σας θα τα φέρει στο φως. Κανένας δεν θα ήθελε να έρθει. Αλλά πώς το προφητικό χάρισμα μίλησε μέσα από τον Ιησού? Μίλησε μέσα από ερωτήσεις, που οι ερωτήσεις απαντήθηκαν από την ίδια τη γυναίκα με έναν τρόπο που έφεραν ελευθερία, όχι κατάκριση. Αλληλούια, δόξα στο Θεό. Ο Θεός προκαλεί με ερωτήσεις, όχι την κατάκρισή μας, προκαλεί την απελευθέρωσή μας, αδέλφια. Αλληλούια. Και η γυναίκα φώναξε όλο τον κόσμο από την πόλη και ένα μεγάλο πλήθος, λέει στο Λόγο του Θεού, στο εδάφιο 42, ένα μεγάλο πλήθος από την πόλη ήρθε στον Κύριο. Αυτό λέγεται σοφία. Αμήν, το καταλαβαίνουμε? Άρα πολλές φορές ο Θεός μπορεί να σου δώσει, και θα μιλήσουμε για στο δυναμικό ευαγγελισμό, γι' αυτό μπορεί να σου δώσει μια πληροφορία για μια ψυχή, αλλά κράτησε την πάντα στο ταμείο σου. Σκέψου με σοφία πώς θα διαχειριστείς αυτήν την πληροφορία που σου έδωσε ο Θεός και μην πας και την πετάξεις έτσι μπαμ επάνω στους ανθρώπους. Γιατί αυτός που κερδίζει ψυχές είναι σοφός. Αλληλούια. Κάτι που είναι σημαντικό επίσης, προχωράω λίγο, είναι να δώσεις την ευκαιρία σε αυτόν που μιλάει να νιώσει ότι είναι σημαντικός. Οι επιστήμονες λένε ότι η νούμερο 1 βασική ανάγκη του ανθρώπου είναι να νιώθει ότι είναι χρήσιμος και σημαντικός. Έτσι, ο Ιησούς, θα δείτε ότι όταν μιλούσε με τους ανθρώπους τους, έδινε πάντα αξία. Ο Ιησούς έδωσε αξία στη γυναίκα, σε μια εποχή που η γυναίκα δεν είχε αξία. Αλλά όποτε μιλούσε με τις γυναίκες, τις έδινε αξία. Όταν μίλησε με ανθρώπους άλλης φυλής που κανένας άλλος δεν μιλούσε, για τους Σαμαρίτες μιλάω, τους έδωσε αξία. Και στο Λόγο του Θεού λέει να θεωρούμε αλλήλους υπερέχοντες. Έτσι βλέπουμε τον Ιησού να δίνει αξία στον τελώνη, ενώ κανένας άνθρωπος δεν πήγαινε στο σπίτι του. Γιατί δίνοντας αξία στους άλλους ανθρώπους, στην ουσία τους δείχνει στο μέλλον τους ότι αν έρθεις μαζί μας, στους ανθρώπους αυτής της οδού, έτσι πως λέγαν τους χριστιανούς, είναι ένα μέρος που ο Θεός θα σου δώσει αξία. Δεν θα είσαι ο καημένος, θα είσαι ο ευλογημένος. Δεν θα είσαι ο κακός, αλλά θα είσαι κάποιος που η ευλογία του Θεού θα είναι πάνω σου. Και θέλω να φτάσω λίγο στο τέλος αυτών των σημείων τα οποία μιλάμε. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό, απέφυγε με κάθε τρόπο να διαπληκτιστείς μαζί με τους ανθρώπους. Έχω ζήσει, και είμαι σίγουρος ότι έχετε ζήσει κι εσείς, συζητήσεις οι οποίες δεν τελειώνουν. Τι πιστεύεις για αυτό, τι πιστεύεις για εκείνο? Ήρθαν πολλές φορές στον Ιησού και του είπανε, τι πιστεύεις για την Ανάσταση των νεκρών? Παντρεύτηκε αυτός, μετά πέθανε, τον πήρε αυτόν, η άλλη γυναίκα, τη γυναίκα την πήρε ο άλλος ο αδελφός. Στη Βασιλεία των Ουρανών, ποιανού θα είναι αυτή η γυναίκα? Ο Ιησούς δεν μπήκε ποτέ σε τέτοιες ανιαρές συζητήσεις. Σήμερα υπάρχουν τόσο πολλοί χριστιανοί που μιλώντας τους για τον Θεό φτάνουν στο τέλος να μαλώνουν, να φωνάζουν, γιατί δεν έχουμε εικόνες μέσα στην εκκλησία, γιατί κάνουμε ή δεν κάνουμε το σταυρό μας, γιατί πιστεύουμε ή δεν πιστεύουμε στην παράδοση. Θέλω να σου πω κάτι. Οι διαπληκτισμοί δεν οδηγούν ποτέ πουθενά.
Έχω δει στην τηλεόραση συζητήσεις όπου υπήρχαν ιερωμένοι και οι δημοσιογράφοι είχαν φέρει και κάποιους εκπροσώπους από τις πεντηκοστιανές εκκλησίες και μαλώνανε για τα λατρευτικά, για τα θέματα πώς λατρεύουμε τον Θεό και πού υπάρχει αυτό στη Γραφή. Θέλω να σας πω κάτι, ένας άνθρωπος που ο νους του είναι σκοτισμένος, όση πληροφορία και να τον δώσεις, δεν πρόκειται ο νους τους να τον ανοίξεις μέσα από απαντήσεις που θα του αποδείξεις ότι έχει λάθος. Οι επιστήμονες λένε δύο πράγματα και θέλω να σας τα διαβάσω καθώς έψαχνα να τα βρω. Ένας καθηγητής ψυχολογίας είπε κάποτε: αν κερδίσεις έναν διαπληκτισμό με φίλο σου, να ξέρεις ότι κέρδισες τον διαπληκτισμό, θα χάσεις όμως τον φίλο σου. Σκέψου τι είναι πιο σημαντικό. Επίσης, οι επιστήμονες λένε ότι ο άνθρωπος που χάνει σε έναν διαπληκτισμό, άσχετα που έχασε, μέσα του εξακολουθεί να πιστεύει ότι είχε δίκιο σε αυτό που έλεγε. Είναι φοβερό αυτό. Δεν έχω άλλα επιχειρήματα να σε αντικρούσω, κέρδισες, αλλά εγώ μέσα μου εξακολουθώ να πιστεύω. Έτσι, τι είναι ένας διαπληκτισμός? Ένας διαπληκτισμός στην ουσία είναι να τους αποστομώσουμε. Ο Θεός ποτέ δεν ήθελε να αποστομώσει ανθρώπους. Θυμάστε την περίπτωση εκείνη που οι μαθητές του Ιωάννη στείλανε στον Ιησού, ήρθαν στον Ιησού και του είπανε: είσαι εσύ τελικά ο Ιησούς? Είσαι αυτό που λένε οι Γραφές? Και περιμέναν τον Ιησού να ανοίξει εδάφια, να ανοίξει τις Γραφές και να τους αποδείξει. Και ο Ιησούς, θυμάστε τι τους απάντησε? Δεν θα μπω μέσα στις Γραφές και στα εδάφια, ένα θα σας πω: τυφλοί παίρνουν το φως τους, χολοί γίνονται καλά, νεκροί ανασταίνονται. Αλληλούια. Μόνο αυτό είπε, δεν είπε τίποτε άλλο. Έτσι, στον Ευαγγελισμό έχει σημασία να θυμόμαστε ότι τα πάντα κινούνται εξαιτίας της αγάπης. Ιωάννης 3,16, είναι τόσο όμορφος ο λόγος του Θεού, διότι τόσο πολύ αγάπησε ο Θεός τον κόσμο. Έτσι, πώς μπορείς να αποφύγεις έναν διαπληκτισμό? Απάντηση με ένα πολύ απλό τρόπο: μην μπεις μέσα σε αυτό. Μην μπεις. Απάντησε, σου λέει κάτι, απάντησε, οκ, εντάξει, και πάνε παρακάτω. Το οκ σου δεν σημαίνει ότι συμφωνείς, απλά μην μπεις μέσα στον διαπληκτισμό. Είναι πολύ σημαντικό. Να θυμάστε πάντα ότι για να γίνει μια θύελλα χρειάζεται δύο παράθυρα. Αν το ένα παράθυρο είναι κλειστό, δεν θα γίνει κανένα ρεύμα. Και είναι σημαντικό να μην μπούμε μέσα στους διαπληκτισμούς, γιατί ένας διαπληκτισμός δεν θα φέρει ψυχές σε σωτηρία. Τι είναι αυτό το οποίο θα φέρει ψυχές σε σωτηρία? Έτσι, δεν λέει στον Λόγο του Θεού αποδείξτε ότι είμαι αγαθός, λέει γευθείτε ότι είμαι αγαθός. Άρα το να φέρω μια ψυχή στον Κύριο δεν είναι να του αποδείξω ότι ο Θεός μου είναι ζωντανός, είναι να του πω έλα να δεις μόνος σου. Έλα να δεις, ήρθανε τα Χριστούγεννα εδώ πόσα άτομα και είπανε ένιωσα κάτι μέσα μου που δεν το έχω ξανανιώσει. Δεν θέλουμε κάτι παραπάνω, αυτή είναι η δύναμη του Θεού. Ο Θεός έχει τον τρόπο να μιλήσει για το όνομά Του μόνο μέσα από την παρουσία Του. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Έτσι απέφυγε τους διαπληκτισμούς. Να μερικά απλά παραδείγματα. Σε ρωτάνε πώς γνωρίζεις ότι η Ανάσταση των νεκρών είναι κάτι αληθινό? Μπορείς να τους πεις πραγματικά δεν έχω ιδέα. Πραγματικά δεν έχω ιδέα. Τότε γιατί πιστεύεις τέτοια πράγματα? Έχω δει απλά τη χάρη του Θεού να το δουλεύει και ξέρω ότι ο Θεός μου είναι αληθινός. Και σου λέει ο άλλος, εγώ δεν το πιστεύω. Τώρα τι θα κάνουμε, μαλώσουμε μαζί του? Εντάξει, μην το πιστεύεις. Θα έρθει η ώρα. Αμήν, το καταλαβαίνουμε. Με το ζόρι δεν μπορεί να γίνει. Έτσι, έχω δει ανθρώπους, αδέλφια, σε τέτοιες ερωτήσεις να λένε τα μάτια σου είναι τυφλωμένα και προσεύχομαι ο Θεός να σε ανοίξει. Στον ουρανό υπάρχουν τα 7 πνεύματα σοφίας του Θεού και εσύ δεν παίρνεις τίποτα. Αγαπητά μου αδέρφια, ο τυφλός δεν βλέπει. Δεν μπορείς να πείσεις τον άλλον για πράγματα τα οποία στο δικό του κόσμο ακόμα δεν έχουν αποκαλυφθεί. Το μόνο που χρειάζεται είναι να καθίσει στα πόδια του Πατέρα. Γι' αυτό χρειάζεται το Α και δεν χρειάζεται να συζητάμε
για το ωμέγα. Σήμερα άλλη μια κουβέντα που γίνεται έξω με ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν γνωρίσει τον Θεό είναι για τις έσχατες ημέρες και θέλουν να μάθουν τη γνώμη σου για τις έσχατες ημέρες. Απέφυγε με κάθε τρόπο να μιλήσεις για αυτό το θέμα μαζί τους. Κανένας δεν θα έρθει στον Κύριο με το μαχαίρι στο λαιμό γιατί πρόκειται να πεθάνει. Ο Θεός μας κάλεσε σε ζωή και αυτή σε αυθονία. Αλληλούια. Γυρίστε να διαβάσουμε μαζί Β' Τιμοθέου. Δεν το έχουμε στους προτζέκτορες. Β' Επιστολή Τιμοθέου και πάμε στο κεφάλαιο 2. Οι διαπληκτισμοί. Είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι σε κανέναν ακόμα και από εμάς δεν αποκαλύφθηκαν τα πάντα όλα μόνο μιας. Τα μάθαμε λίγο-λίγο. Έτσι, οι άνθρωποι πολλές φορές θέλουν να μάθουν τι πιστεύεις για το τέλος των ημερών. Δώσ' τους χώρο, μην απαντήσεις, δώσ' τους χώρο με ειρήνη, έτσι. Και αν δεν τους τα πεις όλα, πρέπει να ξέρεις ότι θα γυρίσουν πίσω να μάθουν περισσότερα και αυτό είναι ένα καλό δόλωμα για να ξαναμιλήσουν μαζί σου. Ο Απόστολος Παύλος μιλάει στον Τιμόθεο και μιλάει για μια κουλτούρα της Ελλάδας. Γιατί ο Τιμόθεος βρισκόταν στη Θεσσαλονίκη, άρα κάθε τι το οποίο διαβάζουμε στην πρώτη και Β' Τιμοθέου, για μένα μιλάει πάρα πολύ για την ελληνική μας την κουλτούρα. Στο εδάφιο 23 του λέει του Τιμόθεου, Β' Τιμοθέου 2:23, τις μορές και απέδευτες φιλονικίες να τις αποφεύγεις. Αμήν, πες μαζί μου αυτή τη λέξη, να τις αποφεύγω. Να τις αποφεύγω. Είναι συμβουλή του Λόγου του Θεού. Γιατί γεννούνε μάχες. Εμείς και εσείς. Εγώ και η γνώμη σου. Και στο εδάφιο 24 συνεχίζει και λέει, ο δούλος του Κυρίου δεν πρέπει να μάχεται, αλλά να είναι πράος προς όλους, διδακτικός, ανεξίκακος, κοιτάξτε το εδάφιο 25, διδάσκοντας με πραότητα αυτούς που φρονούν τα αντίθετα. Μήπως και ο Θεός δώσει σε αυτούς μετάνοια ώστε να γνωρίσουν την αλήθεια. Και στο εδάφιο 26, και να συνέλθουν από την παγίδα του διαβόλου, από τον οποίο είναι παγιδευμένοι στο θέλημα εκείνου. Άρα με λίγα λόγια, ένας άνθρωπος ο οποίος έρχεται σε διαπλεκτισμό μαζί σου, στην ουσία ο Θεός είναι πολύ ξεκάθαρος στο λόγο του, είναι παγιδευμένος σε ένα άλλο θέλημα. Όσο και να του αποδείξεις με στοιχεία ότι αυτό που πιστεύει είναι λάθος, δεν πρόκειται να ανοίξουν τα πνευματικά του τα μάτια. Γιατί όσο είναι κάτω από την παγίδα του εχθρού, τα μάτια του δεν μπορούν να δουν την αλήθεια. Του λες την αλήθεια, αλλά με κάποιο τρόπο την απορρίπτει και η αλήθεια του φαίνεται ότι είναι ψέμα. Άρα τι πρέπει να γίνει? Πρέπει πρώτα να πέσει ο ισχυρός που είναι μέσα του, ώστε να ανοίξει η διάνοιά του. Αλληλούια. Λέει στο Λόγο του Θεού και άνοιξε τη διάνοιά τους για να καταλάβουν τις γραφές. Αυτό το εδάφιο μέσα στην Καινή Διαθήκη μιλάει πάρα πολύ μέσα στην καρδιά μου, γιατί είχαν τον Ιησού δίπλα, διαβάζαν τις γραφές, αλλά η διάνοιά τους δεν είχε ανοίξει. Και τότε λέει ότι το Πνεύμα του Θεού άνοιξε τη διάνοιά τους για να καταλάβουν. Το φαντάζεσαι να διαβάζεις κάτι και να μην το καταλαβαίνεις? Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Πόσοι από εσάς το Πνεύμα το Άγιο μετά από χρόνια στον Κύριο σας φώτισε κάτι μέσα στο Λόγο του Θεού που δεν το είχατε δει ποτέ σας, και χρόνια με τον Κύριο μετά ξαφνικά το Πνεύμα το Άγιο έδωσε μια άλλη διάσταση μέσα μας? Ακόμα και σε εμάς το Πνεύμα του Θεού συνεχίζει να ανοίγει τις διάνοιες μας. Άρα μιλώντας για ανθρώπους που ο Απόστολος Παύλος τους αποκαλεί σκοτισμένοι στο νου, δεν μπορείς να νικήσεις και να φέρεις μια ψυχή στον Κύριο μέσα από τον διαπληκτισμό. Τι μπορείς να του πεις? Γεύσου και δες ότι ο Θεός είναι αγαθός. Αυτό μόνο έχω να σου πω. Γιατί στο φαγητό όλοι είναι καλοί. Το νόστιμο είναι νόστιμο. Και εκεί όλοι συμφωνούμε. Προχθές έβλεπα στο MasterChef, ήταν μια, μ' αρέσει να το βλέπω έτσι και το παρακολουθώ, μια κατασκευή και λέει είναι πάρα πολύ άσχημη. Λοιπόν, αλλά μόλις τη δοκίμασαν, λένε οι σεφ, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμο. Και έτσι κερδίζεται. Γιατί στο νόστιμο όλοι συμφωνούμε. Ο Θεός ξέρει όταν λέει γευτείτε και δείτε ότι είμαι αγαθός. Δεν θα ξεχάσω μια ψυχή που πολλά χρόνια ήταν γύρω στο 2014, διαφωνούσε ακράδαντα με αυτό το οποίο πιστεύαμε εδώ, αλλά ο Θεός, αλληλούια, τον άγγιξε μια μέρα. Ήταν ένας ιερέας, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για έναν άλλον ιερέα.
Και εκείνος ο άλλος ο ιερέας ήρθε εδώ στην εκκλησία μια μέρα κρυφά. Δεν ξέρω πόσοι θυμάστε, μια μέρα κάμναμε πρόβα η χοροδία εδώ πάνω. Είχαμε τη χοροδία και μπήκε ένας ιερέας και κάθισε πίσω και η χοροδία μου έκανε σινιάλο. Εγώ διεύθυνα έτσι και δεν έβλεπα τι γίνεται πίσω. Και οι αδελφοί που κρυβόντουσαν από μένα μου κάμναν εκεί πίσω κάτι και εγώ δεν καταλάβαινα τι μου λένε. Γύρισα και βλέπω έναν ιερέα. Με αυτόν τον άνθρωπο αποκτήσαμε μια υπέροχη σχέση. Και του δώσαμε βιβλία και τα μοίρασε. Ο Θεός έκανε κάτι μες στην καρδιά του. Προσευχηθήκαμε γι' αυτόν και ο Θεός απάντησε στην προσευχή του. Και επειδή είχε πάθος μέσα του, το είπε στον ιερέα που ήταν υπεύθυνος για την ενορία του. Δεν θα πω το μέρος γιατί βγαίνουν πολλές φορές όλα και στο YouTube επάνω. Και ο ιερέας που ήταν υπεύθυνος για αυτόν, για να μην τον απολύσει, τον έδωσε δυσμενή μετάθεση και τον στείλανε κάπου τέρμα στα σύνορά μας. Έχει όμως ο καιρός γυρίσματα και 2 χρόνια μετά, 3 χρόνια μετά, ο ιερέας που τον εξωστράκησε, το παιδί του ήταν άρρωστο στον Άγιο Λουκά και θυμήθηκε ότι σε αυτή την εκκλησία προσευχηθήκαμε για θεραπεία και ο Θεός απάντησε σε προσευχές. Και μια Κυριακή πρωί ήρθε και κάθισε εκεί. Και στο τέλος του κηρύγματος ήρθε μπροστά και μου λέει: «Κύριε Δημητριάδη, μπορούμε να κάνουμε μια προσευχή? Έχω την κόρη μου στον Άγιο Λουκά, είναι στα τελευταία της». Προσευχηθήκαμε. Και μετά μου λέει: «Ξέρετε ποιος είμαι?» Λέω: «Δεν έχω ιδέα ποιος είστε». «Εγώ έχω μια θέση», λέει, που κάποτε κάποιος ο οποίος δούλευε για μένα, τον έδωσα δυσμενή μετάθεση, γιατί μίλησε για το Θεό και μου είπε ότι ήρθε στην εκκλησία σας και κάθισε εκεί πίσω στο σκοτάδι και του δώσατε βιβλία, τα οποία τα μοίρασε μέσα στο στρατό. Εγώ ήμουνα ο ιερέας που έδιωξα τον άλλον ιερέα. Η κόρη μου είναι άρρωστη, αλλά έμαθα ότι ο Θεός απαντάει σε προσευχές. Αν δεν σας πειράζει και αν νομίζετε ότι ο Θεός θα ακούσει μια προσευχή από έναν έσχατο σαν εμένα για την κόρη μου». Δεν τον ξανασυναντήσαμε αυτόν τον άνθρωπο. Το μόνο που έμαθα 6 μήνες μετά είναι ότι η κόρη του έγινε καλά. Δεν ήρθε να δοθεί μια τρανταχτή ομολογία εδώ κάτι, αλλά ο Κύριος έκανε χάρη επάνω στην κόρη του. Αλληλούια. Αγαπητά μου αδέλφια, πρέπει να δίνουμε χρόνο στους ανθρώπους. Αμήν. Γιατί η δύναμη του Θεού είναι η ίδια για τους πιστούς και για τους απίστους. Κερδίζονται οι μάχες με διαπληκτισμούς? Δεν κερδίζονται. Αλλά όταν ο Θεός λέει «Γευθείτε και δείτε ότι είμαι αγαθός», στην γεύση όλοι συμφωνούμε ότι δεν σε θεωρώ πιστό, αλλά ο Θεός σου απαντάει σε προσευχές και θέλω τον Θεό σου. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ένα τελευταίο εδάφιο θα σας δώσω από τις παροιμίες και εδώ λέμε το αμήν και η ομάδα μας μπορεί να ανέβει επάνω. Στις παροιμίες κεφάλαιο 18 και εδάφιο 19 λέει: «Αδελφός που διχοστάτησε υποτάσσεται δυσκολότερα παρά μια οχυρωμένη πόλη και οι διαφορές τους είναι σαν μοχλή φρουρίου». Οι διαφορές τους είναι σαν μοχλούς φρουρίου. Το λέω αυτό διότι συνάντησα κάποια αδέλφια πριν πάρα πολλά χρόνια, πριν από 17 περίπου χρόνια, από ένα νησί. Και οι άνθρωποι αυτοί ξεκινήσανε μια διαμάχη με τους ντόπιους ανθρώπους εκεί της πίστης μεταξύ τους, ποιος είναι σωστός χριστιανός και ποιος είναι λάθος. Η υπόθεση 17 χρόνια μετά, 18 χρόνια μετά, οι διαφορές τους έχουν κάνει να σκοτώνονται μεταξύ τους χάριν του ονόματος του Χριστού. Αδέλφια, οι φιλονικίες δεν φέραν ποτέ κανέναν στον Κύριο. Ο Κύριος μας δεν φιλονίκησε με κανέναν. Η αγάπη Του είναι αυτή που σώζει και ήρθε ο Κύριος να μας δώσει αυτή τη σοφία να κερδίζουμε ψυχές στη Βασιλεία του Θεού. Έτσι, έρχεται κάποιος να μαλώσει μαζί σου για τα πράγματα της πίστης. Πες το «οκ», δεν πειράζει. Ό,τι πεις. Ό,τι πεις. Δεν έχω να πω τίποτα. Πίστεψέ με ότι όσο δεν τους απαντάς, τόσο περισσότερο θα θέλουν να μάθουν από σένα τι είναι αυτό που δουλεύει σε σένα. Δοξασμένο το όνομα του Κύριου. Ελάτε να ευχαριστήσουμε τον Θεό. Αλληλούια. Όποιος κερδίζει ψυχές είναι σοφός. Σήμερα, Πατέρα Ουράνιε, προσεύχομαι, βοήθησέ μας με έναν απλό τρόπο, Κύριε, να είμαστε σοφοί στο πώς θα κερδίσουμε ψυχές. Και δώσε μας, Κύριε, να το κάνουμε όπως το έκανες Εσύ. Δώσε, Κύριε, προσεύχομαι, Πατέρα, τον διορισμένο, Κύριε, θερισμό που είναι για την πόλη της Θεσσαλονίκης, με σοφία, Πατέρα, να τον πάρουμε και να τον φέρουμε μέσα στις αποθήκες Σου, Πατέρα Ουράνιε. Και βοήθησέ μας επίσης, Πατέρα Ουράνιε, μην εξαιτίας ημών δυσφημιστεί το όνομά Σου, Κύριε.
στους ανθρώπους που δεν σε γνωρίζουν. Δώσε, Κύριε, ώστε ο τρόπος που θα μιλάμε για Σένα και ο τρόπος που ζούμε μαζί Σου να μην δυσφημίζει το όνομά Σου, αλλά αντίθετα να είναι το αλάτι, να είναι το φως, να είναι αυτό που προσδοκά σήμερα ο κόσμος, ώστε βλέποντας τη ζωή μας, βλέποντας τη χαρά μας, βλέποντας το χαμόγελο στα χείλη μας, βλέποντας την άφθονη ζωή μέσα μας, οι άνθρωποι χωρίς να μπουν σε φιλονικίες, χωρίς να ψάχνουν εδάφια, χωρίς να ψάχνουν γιατί δεν κάνουμε ή κάνουμε το σταυρό μας, γιατί έχουμε ή δεν έχουμε εικόνες. Δώσε, Κύριε, βλέποντας ένα ζωντανό Ιησού μέσα μας, να θέλουν να γνωρίσουν αυτόν τον Ιησού, να γευθούνε και να δούνε ότι είσαι αγαθός, Πατέρα ουράνια. Και προσεύχομαι η ζωή του καθενός μας να είναι τέτοια, Πατέρα, είτε είμαστε σε εποχές δόξας και ευλογίας, είτε είμαστε μέσα από μονοπάτια σκιάς θανάτου, Πατέρα. Η ζωή μας να μιλάει για Σένα. Χαλιλούια. Ιησού, ύψωσε το όνομά Σου και το πρόσωπό Σου μέσα από τον κάθε γιο και την κάθε κόρη Σου σήμερα. Και, Κύριε, προσεύχομαι για αυτούς που δεν έχουν σοφία, Πατέρα. Δώσ' τους σοφία, Κύριε. Εσύ λες στο Λόγο Σου τον Άγιο, αν κάποιος είναι ελλειπής σοφίας, ας ζητάει από τον Πατέρα και αυτός θα δώσει. Χαλιλούια. Εδώ στεκόμαστε σήμερα και Σου λέμε, θέλουμε τη σοφία Σου, Πατέρα. Θέλουμε σοφία, πώς να είμαστε γη και κόρες, πώς να είμαστε άνδρες και γυναίκες πίστεως, πώς να είμαστε στη διακονία, πώς να σταθούμε μέσα στην οικογένειά μας, πώς να σταθούμε, Πατέρα, μιλώντας έξω σε ψυχές. Δώσε μας τη σοφία Σου και Άγιο Πνεύμα, πλούτισέ μας καθώς αυξάνεσαι μέσα μας, πλούτισέ μας καθώς μιλούμε σε γλώσσες και μας οικοδομείς, πλούτισέ μας, Άγιο Πνεύμα, σε αυτό το οποίο πραγματικά είμαστε ελλειπείς, ώστε η εικόνα η δικιά μας στον κόσμο να αντανακλά την εικόνα τη δικιά Σου, Χριστέ. Χαλιλούια. Να αντανακλά τη δικιά Σου εικόνα, χρησμένε, Χριστέ. Χαλιλούια. Και κάθε ένας που είναι πληρωμένος με Άγιο Πνεύμα να βλέπει ακόμα περισσότερο το χρήσμα του χρησμένου, του Χριστού. Όχι τον εαυτό μας, Πατέρα, αλλά να βλέπει τον Χριστό. Χαλιλούια. Που ζει μέσα σε εμάς. Αλληλούια. Αυτό ευλογώ, Κύριε, αυτόν τον Νίκο και τα αδέλφια τα οποία μας παρακολουθούν διαδικτυακά, Πατέρα ουράνια. Αλληλούια. Σε ευχαριστώ γιατί Εσύ έχεις διορισμένο καρπό σε πολλούς από εμάς, πρώτα τις οικογένειές μας, τους ανθρώπους που είναι κοντά μας και πολλούς που δεν τους έχουμε καν γνωρίσει. Κύριε, γιατί Εσύ θα μιλήσεις σε αυτούς και ο μόνος Ιησούς που θα δούνε θα είναι αυτός που θα δούνε μέσα από τις ζωές μας, μέσα από τα λόγια μας, μέσα από τις αντιδράσεις μας. Στο όνομα του Ιησού αυτό προσευχόμαστε. Αμήν. Αλληλούια. Αμήν, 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 αμήν.